Καλημέρα σας. Σήμερα το μενού έχει το μεσημέρι μακαρόνια με κιμά. Τώρα θα μου πείτε τι σημαντικό υπάρχει στο μενού αυτό. Και μας το λες. Είναι ότι το μενού αυτό, βλέπετε εδώ, είναι το κρέας. Είναι κομμάτια κρέας. Συγγνώμη, χάσαμε και την εικόνα. Αυτό. Λοιπόν, αυτά είναι σεϊτάν βασικά, δεν είναι κρέας, γι' αυτό σας το λέω. Εδώ το βλέπετε αυτό το κομμάτι. Αυτό εδώ που βλέπετε εδώ το σακουλάκι είναι γλουτένι ντετρίγο λέει. Δηλαδή είναι γλουτένι από σιτάρι. Είναι σαν αλεύρι κάπως, είναι η πρωτεΐνη του σιταριού η γλουτένι. Το έχουν βγάλει λιπετοστά, το πουλάνε έτσι χωριστά. Παίρνετε λοιπόν αυτή τη σκόνη, όπως είναι το αλεύρι ας πούμε. Το ανακατεύετε με νερό και γίνεται μια ζύμη, ελαστική βέβαια. Τώρα δεν έχω τη ζύμη, δεν πειράζει. Βάζετε ας πούμε παραδείγματος χάρη, εγώ βάζω περίπου ένα ποτήρι ας πούμε. Αυτό εδώ τώρα που θα δείτε, αυτό εδώ. Το γεμίζω με γλουτένι, σκόνη αυτή εδώ. Βάζω και περίπου τόσο λίγο λιγότερο νερό. Και βάζω και ένα μπαχαρικό. Βάζω λίγο λατάκι, βάζω λίγο τζίτζερ, βάζω λίγο κόκκινο πιπέριο. Ό,τι θέλετε, αυτό δεν υπάρχει κανόνας, το κάνω εγώ έτσι. Μπορεί και σχεδόν να το κάνετε. Μπορεί να βάλετε απολύτως τίποτα. Και αφού το ζυμώσετε και γίνει μια μάζα, ας πούμε, έτσι ελαστική, ένα μπαλάκι, όπως είναι το ζυμάρι κανονικά, αλλά είναι ελαστικό αυτό, είναι σαν μπαλάκι του πικπό απ' έξω. Το κόβετε ή το βάζετε ολόκληρο στην κατσαρόλα, σε μια μεγάλη κατσαρόλα, ή το κόβετε σε 2-3 κομμάτια, όπως θέλετε, και το βράζετε περίπου με μισή ώρα με 45 λεπτά. Εγώ πιστεύω μισή ώρα είναι καλά. Και αυτό φουσκώνει και γίνεται μια μπάλα έτσι, βλέπετε. Γι' αυτό μέσα έχει αφρό, βλέπετε. Χωρίς να βάλεις μέσα, ας πούμε, μαγιά, δεν βάζουμε μαγιά. Σημαντικό αυτό. Φουσκώνει αυτό, δεν ξέρω γιατί. Είναι γλουτένι και φουσκώνει. Και αφού το βράζεις, το βγάζεις. Το στραγγί, γιατί είναι σαν σφουγγάρι, μαζεύει λίγο νερό, το πατάς λίγο να βγει το νερό από μέσα, αφού κρυώσει και δεν καείς. Και μετά γίνονται αυτά τα κομμάτια που βλέπετε εδώ. Όχι έτσι, τα έχω κόψει τώρα, εγώ τα έχω κάνει φέτες. Αυτό το κομμάτι μπορεί να το κάνετε κιμά, το έχω κόψει εδώ όπως βλέπετε τώρα στο mini blender, να το πω έτσι. Στα μουλινέκ, στα μικρά, τα γνωστά. Έγινε κομμάτια, όπως ο κιμάς, όπως το κρέας. Έχω βάλει μέσα εγώ αντί για ντομάτα, βάζω πιπεριά κόκκινη ή με ντομάτα. Και τα μπαχαρικά, ρίγανη, αλάτι, βάζω και τζίτζερ, βάζω και κάρδαμο, είναι αυτό, δάφνη, φύλλα κλπ. Ό,τι θέλετε βάζετε. Και γίνεται ένας πολύ ωραίος κιμάς. Στο λένε χορτοφαγικός κιμάς, αφού είναι από σιτάρι, δεν είναι από χόρτο, βέβαια από σπόρο είναι. Το γιατί δεν είχατε και θα δώσει, δεν ξέρω. Τέλος πάντων. Και περίπου σε μισή ώρα βράσιμο εδώ στο τηγάνι ας πούμε. Γιατί δεν τηγάνι, μέσα σε νερό το έχω. Βράζει στην ουσία και λίγο στο τέλος που θα φύγει το νερό, σώνει το νερό, γίνεται λίγο κάπως σαν ας πούμε τηγανιτό, δεν είναι τηγανιτό. Είναι ένας πεντανόστιμος κιμάς. Άμα δεν σας το πω ότι είναι από κρέας, ότι είναι από σιτάρι, θα νομίζετε ότι είναι από κρέας. Οπότε όσοι δεν θέλετε να τρώτε κιμά, όσοι δεν θέλετε να φάτε κιμά μοσχαρίσιο, ξέρω τι τρώτε, να μπορείτε να κάνετε αυτό το κιμά, ο οποίος είναι πεντανόστιμος και είναι και υγιεινός και έχει και πολύ πρωτεΐνη. Η πρωτεΐνη που έχει, για να δω, νομίζω 80% λέει πάνω, κάτσε να δω. Λέει, ναι, στα 100 γραμμάρια από αυτή τη σκόνη, τα 80 είναι πρωτεΐνη. Είναι η πιο πλούσια πηγή πρωτεΐνης, άμα θέλετε πρωτεΐνης. Τώρα δεν ξέρω τι αμινοξία έχει μέσα, αυτά τα ξέρω καλά, αλλά είναι μια πηγή, ας πούμε, πρωτεΐνης δυνατή. Αυτά είχα να σας πω, καλημέρα και καλή όρεξη το μεσημέρι, γιατί θα φάτε, όλοι θα φάτε, σε όλους εσείς.